Βρέθηκες. Άσε, να μιλήσω εγώ, έχω να σε πω κάτι πράγματα που γίνανε στο χωριό. Για πες. Ο Γιάννης της Μαρίας ο άντρας πήγαινε τα βράδια και κοιμόταν με τη Σούλα την κόρη του Πολυφωτά. Ναι, το ξέρω. Το έμαθες, το ποιο είναι το καλύτερο όμως. Ο αδερφός της Μαρίας πήγε, έπιασε τον Γιάννη μπροστά σε όλο το χωριό και τον έσπασε τα μούτρα. Αιματοχυσία σου, ο χαμός. Και η αστυνομία τι κάνει αυτό? Τι να κάνει και η αστυνομία, ρε. Η αστυνομία με εμάς να κάθεται να ασχολείται. Έχουν δικά τους θέματα, πια. Καταντήσαμε έτσι με δικού. Άστα φιλαράκι. Εγώ σου λέω κάνει ησυχία, μας ακούσει κανένας εδώ και έχουμε άλλα πράγματα τώρα. Γιατί σε βλέπω εσένα και εμένα να σαπίζουμε στην φυλακή άμα μας καρπώσει κανένας χαφιές. Εσύ κάτσε βρε που μόνοι μας είμαστε στη δουλειά μας, τι θα μας ακούσει. Α, αλήθεια σου είπα. Σκέφτομαι να εκδώσω μια εφημερίδα που θα λέει την πάσα αλήθεια στο λαό. Τι δεν σε καταφέρω, να την εκδώσω χωρίς να με καταλάβουν. Βρε, άστα αυτά. Εγώ σε βλέπω άμα πάει και τα καρφώσει κανένας να σε στέλνουν σε κάνα ξερονή εξορία. Μην είσαι χαζός. Συμμορφώσου, μην το παίξεις Σούπερμαν. Τώρα που το λες. Χάιντε πάμε και στη δουλειά να τελειώσουμε. Α, δεν σε είπα. Μάντεψε. Πες μου. Τελικό. Τελικό! Άντε, ξημάντε! Άντε σχέση με. Πάμε να δουλέψουμε λίγο με το μαγαζί. Νικολέτα. Ποια Νικολέτα? Νικολέτα, το Κώστα. Τι έγινε? Να είχε πάει λέει με τον κόσμο της σε μια καφετέρια στην Εύωσμο και τους έκασε εκεί πέρα ο Κώστας. Στο νοσοκομείο φίλοι τον έστειλε τον άγχο. Η Νικολέτα φίλε δεν είναι το πρόβλημά μας. Δουλεύουμε για 4 ώρες τη μέρα και δεν παίρνουμε ψίχουλα. Ούτε περιορίες ούτε τίποτα. Γιατί μπορούμε να κάνουμε ρε φίλε δηλαδή? Θα ζητήσω αύξηση. Τι αύξηση ρε? Υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν ψωμί να φάνε και εσύ θα μου ζητήσεις αύξηση. Λίγο σοβαρέψου άντε. Δεν πάει άλλο. Θα επαναστατήσω, θα ζητήσω αύξηση. Καλά, κάτσε να ακούσει το αφεντικό σου πρώτα και μετά αλλά και πες μου. Όταν θα φτάσεις στους 5 δρόμους. Τέλος πάντων, τι έγινε με τον Πάκο στην Ευρώπη? Φίλε, ο Πάκος στην Ευρώπη τώρα παίζει με την τότε να εκεί πέρα μέσα, 2.500 κομμάτες θα πάμε. Πάρε αδερφέ μου μην κάνεις κάτι, το έχω αχτή να περάσω από το σειρματίνο φράχτη και τον ήλιο. Να θάμπωσω για λίγο να μην με σπάρουν χαμπάρι όσο θα ανοίγω και θα πνίγω στις γης τα ρήματα τα πιο μόρφα κλίματα ζωής. Θελήματα της φτωχιάς γεννήματα, μονακρίβα βήματα και δίπλα στα θύματα η παρέα μου πίνει, αφήνει και παρήματα. Πάμε.